Γεια και χαρά σε όλους σας από το γιγαντιαίο και πανέμορφο αμφιθέατρο στην καρδιά της Καταλωνίας. Είναι το Καμπ Νου, έδρα φυσικά της Μπαρτσελόνα. Και είναι Λίβερπουλ εναντίον της Χερής Μαγκία. Μαζί σας σήμερα ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος και στο σχολιασμό ο Γιώργος Θαναϊλάκης. Σε ευχαριστώ για την εισαγωγή, Χρήστο. Απολαμβάνω την ατμόσφαιρα εδώ και αδειμονώ για όσα θα ακολουθήσουν. Ο αγώνας έχει ήδη ξεκινήσει. Όσους δεν τον πρόσεξαν. Οπ, κίνδυνος εδώ. Ωραία επέμβαση. Μπράβο του. Μπράβο του. Κατάφερε να πει όχι σε μια πολύ δύσκολη φάση. Η άμυνα εδώ θα κάνει σωστά τη δουλειά. Λαλάνα θα ανοίξει την μπάλα προς τα πλάγια. Την έκοψε. Τζόρνταν Χέντερσον. Τελικά ο αντίπαλος θα κερδίσει σε αυτή τη μονομαχία. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Πολύ βαθιά και ψηλή παλιά. Λόβρεν θα κερδίσει τελικά την μπάλα. Ανοίγει κι άλλο το παιχνίδι της ομάδας του. Λαλάνα θα κάνει τη μακρινή παλιά και τη στέλνει προς τα αριστερά. Θα τελειώσει την ξουτάρι. Αν έμπαινε αυτό θα ήταν ένα καθαρά προσωπικό γκολ. Νομίζω έπραξε πολύ καλά που δημιούργησε από μόνος του τις προϋποθέσεις για να κάνει το σουτ. Πραγματικά μας έδειξε την τεχνική και την τακτική του κατάρτιση. Τη στέλνει μακριά. Μανέ. Ζητή κάθε την παλιά. Ψάχνει για κάποιον συμπαίκτη του εδώ. Αυτή του η βαθιά παλιά δεν είχε τύχει. Καλή η σκέψη του. Τώρα στην εκτέλεση βέβαια κάπου στράβωσε το πράγμα. Ίσως να μην εκτίμησε κάτι. Ρομπέρτο Φιρμίνο! Βάιναλντουμ, η παράβαση υπέπεσε στην αντίληψη του διαιτητή και την καταλογίζει. Νομίζω πλέον δεν θα έχει καμία δικαιολογία αν κάνει κάποια κουταμάρα, καθώς προειδοποιήθηκε ξεκάθαρα. Θα πρέπει τώρα να αλλάξει τον τρόπο που παίζει, γιατί ο διαιτητής δεν πρόκειται να του χαριστεί πια. Προσπαθεί να απλώσει το παιχνίδι. Κάνει έξυπνη κίνηση δίνοντας ύψος στην μπάλα. Βάιναλντουμ κάνει τη μακρινή παλιά. Ψάχνει να διαπεράσει. Επιχειρεί το σουτ. Ω, το πιάσε. Είναι πραγματικά εκπληκτικός. Εδώ όλοι νομίσαμε ότι η μπάλα θα έμπαινε γκολ. Απίστευτη ευκαιρία. Και τώρα επιχειρούν την μακρινή παλιά. Σφύριξε ο διαιτητής. Προφανώς είναι φάουλ. Αυτό ήταν πραγματική κανονιά. Λαλάνα θα ανοίξει την μπάλα προς τα πλάγια. Το τελευταίο σφύριγμα του πρώτου μέρους είναι γεγονός. Μέχρι στιγμής καμία ομάδα δεν έσπασε το ρόδι. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν προσπάθησαν, ούτε πως έλειψε το ενδιαφέρον. Καμιά ομάδα δεν δέχτηκε γκολ. Το 0-0 παραμένει. Και βρισκόμαστε ήδη στο δεύτερο ημίχρονο. Το πρώτο ημίχρονο δεν έβγαλε κάποιο γκολ. Έτοιμος για το σούτ. Μπράβο του! Από το τίποτα κατάφερε να δημιουργήσει ευκαιρία. Με την επιμονή του και τη συνεχή πίεση που ασκεί, κατάφερε να κερδίσει την μπάλα και να απειλήσει τον goalkeeper.
Στέλνει την μπάλα προς τη γραμμή του out. Η μπάλα προς τα μέσα και με το κεφάλι πάει για γκολ. Αυτός ο παίκτης είναι καλός και στο ψηλό παιχνίδι. Θέλει προσοχή. Η Liverpool φάνηκε να έχει αδυναμίες εκεί στα άκρα. Όχι βέβαια πως η άμυνά τους ήταν καλύτερη στον άξονα. Θα πρέπει να καταλάβουν ότι στάθηκαν πολύ τυχεροί σε αυτή τη φάση. Jordan Henderson. Επιμένει. Κακή η επέμβαση εδώ. Κακή. Είναι φάουλ. Jordan Henderson. Θα λάβει μια τελική προειδοποίηση. Πλέον θα πρέπει να προσέχει πάρα πολύ. Μία λάθος κίνηση και την πάτησε. Πολύ καλό τάκλι. Δεν του άφησε περιθώρια αντίδραση. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Θα διαπεράσει την άμυνα. Είναι σε πολύ πλεονεκτική θέση. Και ναι, θα κάνει αυτό που ξέρει καλύτερα. Πάρα πολύ ωραία και ομαδική δουλειά εδώ. Βλέπουμε πόσο γρήγορα πέρασαν από την άμυνα στην επίθεση, απλά και αποτελεσματικά. Θεωρώ πολύ πιθανό βέβαια, αυτό που εμάς μας φαίνεται απλό, να έχει δουλευτεί αμέτρητες ώρες στην προπόνηση. Η λευκή ισοπαλία είναι παρελθόν. 1-0 το σκορ. Τώρα κυνηγάνε στο σκορ, αλλά υπάρχει ακόμα χρόνος για να αλλάξουν κάτι. Αν πραγματικά βέβαια το πιστέψουν. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Καταλήγει σε πλάγιο. Πανέξυπνη αυτή η παλιά. Ο διαιτητής καταλογίζει αμέσως φάουλ. Βγάζει σε πολύ πλεονεκτική θέση. Καλά το πάνε, αλλά θα πρέπει να επιμείνουν περισσότερο. Η μόνη λύση είναι να τα παίξουν όλα για όλα, πια και ό,τι βγει. Ναι, όντως. Κάτι ψήνεται εκεί στον πάγκο τους. Προφανώς κάποια αλλαγή θα ετοιμάζει ο προπονητής. Από ό,τι φαίνεται δεν έμεινε ικανοποιημένος από την πρώτη αλλαγή. Και γι' αυτό έκανε άλλη μία διορθωτική κίνηση. Σαν να συγκρούονται με τείχο είναι. Η μπάλα πάει πίσω. Για να δούμε. Όμορφες πάσες. Ωραία παλιά προς τη γραμμή του out. Από τη στιγμή που είσαι πίσω στο σκορ, δεν καταλαβαίνω τι νόημα έχει να κάνεις συντηρητική τακτική. Θα πρέπει να ρισκάρουν, δεν γίνεται αλλιώς. Καταλήγει σε πλάγιο. Ναι, παρεμβάλλεται και μάλλον, κόβει το πλάγιο. Ήρθε η ώρα να ενισχύσουν την επίθεσή τους. Τελικά θα του κάνει το φάουλ εδώ. Ο χρόνος που τους απομένει είναι λίγος. Θα πρέπει να επινοήσουν κάτι καλό τώρα. Πετάει την μπάλα προς τα μέσα. Κεφαλιά! Όχι, δεν μπήκε. Νομίζω εδώ δεν έβαλε καλά το σώμα του πάνω από την μπάλα. Γι' αυτό και πήρε λάθος τροχιά. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Την περνάει ανάμεσα τους. Υπέροχη προσπάθεια. Πολύ έξυπνη παλιά. Πλέον δεν είναι κάτι το ασυνήθιστο αυτά τα τετατέτ στον αγώνα. Ο προπονητής θα πρέπει να Να και το στήριγμα της λήξης. Μπορούμε να αποδώσουμε τα εύσημα για την νίκη στους αμυντικούς, οι οποίοι δεν έχασαν την αυτοσυγκέντρωσή τους καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Λοιπόν, πήραν την νίκη παρά τις αντιξοότητες. Έτσι, συγχαρητήρια που ξεπέρασαν μια τέτοια δοκιμασία. Και εδώ κλείνει η μετάδοσή μας για απόψε. Ευχαριστώ τον συμπαρουσιαστή μου, Γιώργο Θαναελάκη.